Μια επανάληψη σήμερα δύο κοντινών όρων. Το πρώτο βίντεο αφορά στον όρο μαθημένη αβοηθησία, learned helplessness, που κάποιες φορές στα ελληνικά μπορούμε να το βρούμε και με τον όρο μαθημένη αβοηθητότητα. Εγώ προτιμώ τον όρο μαθημένη αβοηθησία. Και στο πρώτο κομμάτι, που είναι ένα παλιότερο βίντεο, εξηγούμε πώς η μαθημένη αβοηθησία είναι αυτοκαταστροφική για έναν άνθρωπο που τη βιώνει. Στο πρώτο μέρος αυτού του βίντεο θα δούμε ένα παλιότερο βίντεο που μιλάει για την μαθημένη αβοηθησία και την αυτοκαταστροφικότητα. Και στο δεύτερο μέρος θα δούμε ένα άλλο βίντεο το οποίο μιλάει για την εργαλειοποιημένη αβοηθησία, η οποία προκαλεί ετεροκαταστροφικότητα, όχι αυτοκαταστροφικότητα. Είπα να τα συνδέσω μαζί αυτά τα δύο και για να τα κάνουμε επανάληψη, αλλά και για να δούμε τη διαφορά μεταξύ της μαθημένης αβοηθησίας και της εργαλειοποιημένης αβοηθησίας. Ελπίζω να σας αρέσει που επέλεξα αυτά τα βίντεο. Μαθημένη αβοηθησία σημαίνει ότι έχω μάθει μέσα από τις δύσκολες συνθήκες της ζωής μου. Έχω μάθει ότι είμαι αβοήθητος. Ότι δεν μπορώ ούτε εγώ να βοηθήσω τον εαυτό μου, ούτε κανένας άλλος. Και έτσι παρετούμε από οποιαδήποτε προσπάθεια για να ζήσω, να καλυτερέψω τη ζωή μου και αφήνομαι στην εντός εισαγωγικών μοίρα μου. Θέλω έτσι λίγο να κάνουμε μια αναπτυξιακή προσέγγιση του θέματος αυτού. Τα παιδιά μέχρι την σωματική τους ενηλικίωση, μέχρι τα 21-22 χρόνια περίπου, έχουν πολύ ψηλή την ανθρώπινη ορμόνη που βοηθάει στην ανάπτυξη, την αυξητική ορμόνη, στο αίμα τους. Η αυξητική ορμόνη είναι ελιξίριο. Ελιξίριο σημαίνει κάτι που το παίρνουμε και μας κάνει να νιώθουμε πολύ ωραία. Ελιξίριο σημαίνει μια ουσία που μας δίνει όρεξη για ζωή, που μας δίνει ζωντάνια, που μας δίνει καλή διάθεση. Γι' αυτό το λόγο τα παιδιά μπορεί να περνάνε κατάθλιψη, αλλά να μην έχουν τα συμπτώματα της κατάθλιψης, ακριβώς επειδή έχουν πολύ ψηλή την αυξητική ορμόνη στο αίμα τους. Έχουν παρατηρηθεί περιστατικά, για παράδειγμα, μπορεί ένα παιδί να χάσει το γονιό του, που είναι ό,τι πιο τραυματικό, ό,τι πιο φοβερό για ένα παιδί να πεθάνει ο γονιός του, να είναι η μέρα της κηδείας, τη μια στιγμή να κλαίει και την άλλη στιγμή να παίζει αμέριμνο σε μια γωνιά. Αυτό δεν το κάνει γιατί είναι αναίσθητο ή δεν το κάνει επειδή δεν νιώθει πένθος και δεν στενοχωριέται που χάνει το γονιό του. Ο λόγος που το κάνει είναι ότι έχει εκκριθεί στο αίμα του μια ποσότητα αυξητικής ορμόνης η οποία του άλλαξε τη διάθεση. Γι' αυτό το λόγο όλα όσα τραβάμε, όλα όσα βιώνουμε κακοποιητικά στα παιδικά μας χρόνια φαίνονται ως προβλήματα στη ψυχική μας κατάσταση μετά την ενηλικίωση. Δηλαδή μπορεί να είναι 22, 23, 24, 25, 26, 28, τότε να βγει προς τα έξω μια κατάθλιψη, να βγει προς τα έξω μια αγχώδης διαταραχή κλπ. Χωρίς να σημαίνει ότι τα παιδιά στην εφηβεία δεν μπορεί να έχουν συμπτώματα τα οποία να είναι ψυχικών διαταραχών, μπορεί να συμβεί και αυτό, αλλά συνήθως ένα πρόσωπο το οποίο έχει βιώσει δύσκολα, έχει βιώσει κακοποιητικά, μπορεί να μην το δείχνει ούτε στη συμπεριφορά του, αλλά και το ίδιο να μην το νιώθει στα συναισθήματά του ότι είναι δυστυχισμένο. Έχει μια αισιοδοξία ο νέος άνθρωπος, έχει μια αισιοδοξία το παιδί, έχει μια αισιοδοξία ο έφηβος, έχει μια αισιοδοξία ο νεαρός ενήλικας, η οποία δεν είναι τίποτε άλλο παρά ψηλή αυξητική ορμόνη στο αίμα και θα προσέθετα και άγνοια κινδύνου. Λοιπόν, οι περισσότεροι από μας έχουμε μεγαλώσει, ο καθένας με τις δικές του συνθήκες. Έχουμε εξηγήσει πολλές φορές τι σημαίνει κακοποιητική παιδική ηλικία, τι σημαίνει αδιόρατη κακοποίηση στην παιδική ηλικία. Οι περισσότεροι από μας έχουμε βιώσει τραύματα στην παιδική μας ηλικία, έχουμε βιώσει ζητήματα κακοποίησης. Όμως, παρόλα αυτά, στα 8 μας, στα 10 μας, στα 12 μας, στα 15 μας, στα 18 μας είχαμε την αισιοδοξία
ότι θα προσπαθήσουμε και θα ξεπεράσουμε τα προβλήματα και θα ζήσουμε μια όμορφη ζωή. Εγώ θυμάμαι να είμαι, ξέρω, 8, 9, 10 ετών και να πέφτω το βράδυ να κοιμάμαι και να ονειρεύομαι το οδηγό. Για μένα τον οδηγό ήταν ένα όνειρο ζωής του στυλ «μπορώ να πάρω ένα αυτοκίνητο και να φύγω». Και ένιωθα χαρά στο όνειρο που έβλεπα όνειρο ότι οδηγούσα και νόμιζα εσφαλμένα τελικά ότι εάν αποκτήσω άδεια οδήγησης και μπορώ να οδηγώ μόνη μου και να πάω όπου θέλω, ότι θα είμαι και καλά, γιατί θα φύγω από εκεί που πονάω. Δεν είναι όμως έτσι απλά τα πράγματα. Δεν είναι καθόλου απλά. Γιατί? Πρώτον, επειδή είναι πολύ δύσκολο να ξεκαθαρίσεις από προβληματικές καταστάσεις, ειδικά όταν αυτές είναι στο χώρο της οικογένειας, εάν έχεις τοξικούς γονείς και έχεις μεγαλώσει σε ένα περιβάλλον ναρκισσιστικής κακοποίησης, είναι εξαιρετικά δύσκολο να ξεκόψεις, είναι εξαιρετικά δύσκολο να πας no contact, είναι εξαιρετικά δύσκολο να ξεχωρίσεις τον εαυτό σου από όλον εκείνο το συρφετό υποτίμησης, ντροπιάσματος, επιτίμησης και αρνητικών στοιχείων που συνεχώς σου σούρνουν οι τοξικοί και κακοποιητικοί γονείς. Είναι πάρα πολύ δύσκολο, είναι εξαιρετικά δύσκολο. Μπορεί να σου πάρει τη μισή σου ζωή, πραγματικά. Από την άλλη, πέραν του ξεμπερδέματος στο εδώ και τώρα, δηλαδή του να είναι ένας ενήλικας ο οποίος έχει συνειδητοποιήσει ότι το περιβάλλον στο οποίο μεγάλωσε ήταν τοξικό, δεν ήταν υγιές, ότι οι γονείς μου ήταν κακοποιητικοί, ότι αυτό που μου έλεγαν συνέχεια, ότι είμαι άσχημος, ότι είμαι παλαβός, ότι είμαι παχιά, ότι είμαι χαζή, ότι είμαι το ένα, ότι είμαι το άλλο, ότι ήταν βλακίες και δεν ισχύουν και δεν πρέπει να έχω επαφές με τέτοιους ανθρώπους οι οποίοι συνεχώς με κάνουν να νιώθω άσχημα για τον εαυτό μου. Ακόμη και όταν το συνειδητοποιήσει αυτό το πράγμα και ξεκόψει, όπως είπα, από εκείνο το περιβάλλον, κουβαλά μαζί του μια πολύ βαριά κληρονομιά, η οποία αυτή βαριά κληρονομιά έχει όνομα τα τελευταία χρόνια και ονομάζεται σύνθετη διαταραχή μετατραυματικού στρες. Έχουμε κάνει αρκετά βίντεο στο κανάλι πρόσφατα για τη σύνθετη διαταραχή μετατραυματικού στρες και είμαι σίγουρη ότι στο μέλλον θα κάνουμε κι άλλο. Για όσους δεν έχει τύχει να δουν τα βίντεο για τη σύνθετη διαταραχή μετατραυματικού στρες, το CPTSD, λέω έτσι περιληπτικά ότι πρόκειται για μια συνθήκη στην οποία ένας άνθρωπος έχει βιώσει σειρά τραυματικών γεγονότων μεγαλώνοντας, δεν έχει δεχθεί καμία βοήθεια για να τα ξεπεράσει, ψυχοθεραπεία, διάσωση, τον έχει διασώσει κανείς, δεν τον έχει πάρει κανείς να το σηκώσει από εκείνο το κακοποιητικό περιβάλλον για να τον πάει κάπου αλλού που να είναι ίσως καλύτερα. Οπότε αυτό το πρόσωπο μεγαλώνοντας έχει μέσα στη μνήμη του πάρα πολλά τραύματα, τα οποία είναι άδουλευτά, είναι πολλαπλά τραύματα και όταν υπάρχουν ερεθίσματα στο περιβάλλον, τα οποία να θυμίζουν τροποντινά οτιδήποτε έχει να κάνει με εκείνα τα τραύματα, χωρίς να το συνειδητοποιήσει ο άνθρωπος αυτός, παθαίνει αυτό που λέμε συναισθηματική αναδρομή, emotional flashback, και αποσυντονίζεται συναισθηματικά. Παθαίνει αυτό που λέμε συναισθηματική απορρίθμιση. Δηλαδή στα καλά καθούμενα, εκεί που δεν ένιωθε άσχημα, βλέπει κάτι, ακούει κάτι, μυρίζεται κάτι και γίνεται κατευθείαν χάλια. Όταν είσαι έτσι χάλια, εννοείται ότι νιώθεις αβοήθητος. Εννοείται ότι νιώθεις ότι δεν έχει πλοίο για σε, δεν έχει οδό. Εννοείται ότι βουλιάζεις το φόβο, βουλιάζεις το αρνητικό συναίσθημα. Και αν αυτό συμβαίνει συχνά πυκνά, γιατί ένας άνθρωπος με σύνθετη διαταραχή μετατραυματικού στρες που δεν είναι διαγνωσμένος, δεν του έχει γίνει διάγνωση και δεν έχει κάνει θεραπεία για να μπορέσει να ξεπεράσει τα τραύματα και να μάθει να διαχειρίζεται τις συναισθηματικές αναδρομές και να μάθει να διαχειρίζεται τη συναισθηματική απορρίθμιση, πάρα πολύ συχνά θα νιώθει απορρίθμισμένος, πάρα πολύ συχνά θα νιώθει σκατά, πάρα πολύ συχνά θα νιώθει χάλια, σε σημείο που θα πιστέψει ότι εγώ προσωπικά δεν μπορώ να είμαι καλά. Εγώ προσωπικά δεν μπορώ να είμαι ευτυχισμένος. Εγώ προσωπικά έχω μαύρη τύχη. Εγώ προσωπικά είμαι άτυχος. Εγώ προσωπικά είμαι καταραμένος. Όλα αυτά που λέω σε εισαγωγικά, δεν τα πιστεύω, δεν τα υποστηρίζω και δεν τα θεωρώ ορθές σκέψεις. Πρόκειται για ένα σύστημα απεπιθύσεων, λανθασμένο, το οποίο συμβάλλει
στην περαιτέρω συναισθηματική και ψυχική αποδόμηση του ανθρώπου που το φέρει αυτό το σύστημα πεποιθήσεων. Αν είμαι πεπισμένος ότι είμαι άτυχος και ότι είμαι εντός εισαγωγικών καταραμένος και ότι δεν υπάρχει περίπτωση εγώ ποτέ να είμαι ευτυχής και ότι ό,τι και να κάνω, όσο και αν προσπαθώ, όλα πάνε σκάτα και το πρόβλημα είναι δικό μου, το πρόβλημα είναι σε μένα, αν δηλαδή θεωρώ ότι όλοι οι άλλοι μια χαρά την έχουν και εγώ με χάλια και νιώθω αυτή τη μιζέρια ότι πω από μια ζωή προσπαθούσα, μια ζωή για παράδειγμα έβγαινε ένα ραντεβού και δεν έβγαινε τίποτα ή μια ζωή δούλευα με επιμέλεια στη δουλειά μου και δεν είχα πρόοδο, μια ζωή προσπαθούσα να έχω φιλίες και το αποτέλεσμα ήταν να συνδέομαι με ανθρώπους οι οποίοι με πρόδιδαν, με ανθρώπους οι οποίοι με πουλούσαν, με ανθρώπους τοξικούς και ούτω καθεξής. Ήθελα μια ζωή να κάνω οικογένεια και δεν έχω καταφέρει να κάνω οικογένεια γιατί δεν έχω βρει τον κατάλληλο άνθρωπο, δεν, άρα είμαι χαλασμένος. Δεν είμαι σαν τους άλλους εγώ. Εγώ μόνο έχω προβλήματα και άλλοι δεν έχουν. Αυτή είναι η μαθημένη αβοηθησία και η αυτοεγκατάληψη. Γιατί πραγματικά όταν πιστέψει ένας άνθρωπος ότι δεν έχει πλοίο για αυτόν και δεν έχει οδό, δεν έχει πλοίο για σέ, δεν έχει οδό, έλεγε ο Καβάφης στο ποίημα του «Η πόλης», όπως έχεις καταστρέψει τη ζωή σου σε αυτή τη μικρή την πόλη, σε όλο τον κόσμο την κατέστρεψες. Έχουμε αναλύσει αυτό το ποίημα, έχουμε κάνει μια προσέγγιση ψυχολογικής ανάλυσης του ποίηματος αυτού σε διάφορα άλλα βίντεο. Λοιπόν, όταν πιστέψει ο άνθρωπος ότι δεν μπορεί να είναι καλά, ότι δεν μπορεί να έχει μια υγιή ζωή, ότι δεν μπορεί να είναι ευτυχής, τότε ακριβώς είναι που παραδίδει τα όπλα, αφήνεται, αυτοεγκαταλείπεται και έτσι γίνεται έρμεο και των δικών του εσωτερικών δαιμόνων, αλλά και της κακίας που δυστυχώς βρίθει στις μέρες μας. Δυστυχώς, θέλω να σας ενημερώσω ότι υπάρχουν πάρα πολλοί κακοί άνθρωποι γύρω μας. Θέλω να σας ενημερώσω ότι ζούμε σε μια εποχή στην οποία πολλοί άνθρωποι έχουν εξαιρετικό εγωκεντρισμό. Ζούμε σε μια εποχή που ο ναρκισισμός ανθίζει. Οι περισσότεροι άνθρωποι, όχι όλοι, οι περισσότεροι άνθρωποι που θα συναντήσουμε είναι πολύ πιθανόν να μην έχουν υγιείς προσωπικότητες και είναι πολύ πιθανόν να είναι παλιόπαιδα και παλιοκόριτσα. Shit happens και η κατάσταση είναι shit. Είναι. Εντάξει, είναι. Είναι και είναι. Όχι ότι και παλιότερα δεν υπήρχαν άνθρωποι με κακία, όχι ότι και παλιότερα δεν υπήρχαν άνθρωποι με ναρκισισμό, βεβαίως και υπήρχαν, αλλά εμάς δεν μας ενδιαφέρει. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι τώρα που ζούμε στο εδώ και τώρα, υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι φοράνε την κακία τους σαν παράσημο και θεωρούν ότι είναι πολύ σπουδαίοι επειδή φέρονται άσχημα στους άλλους και επειδή τριγωνοποιούν τους άλλους ανθρώπους, έχουν το διέρη και βασίλευε, επειδή διαδίδουν ψέματα, επειδή είναι μοχθηροί, επειδή είναι εκδικητικοί κλπ. Έχει πολλούς ανθρώπους οι οποίοι είναι ψυχικά και πνευματικά τεμπέληδες και οι οποίοι δεν θέλουν να κάνουν την πολύ δύσκολη δουλειά του να αντιμετωπίσουν τους εσωτερικούς τους δαίμονες και να αναλάβουν την ευθύνη του εαυτού τους, οπότε προχωρούν πέρα από την αυτοκαταστροφικότητα που είναι το πρώτο στάδιο, αυτοεγκατάληψη, αυτοκαταστροφικότητα, στην ετεροκαταστροφικότητα που είναι το δεύτερο στάδιο, το οποίο είναι ακριβώς εκεί που αποφασίζεις ότι επειδή πονάω εγώ θέλω να πονούν και οι άλλοι. Οι άνθρωποι που έχουν αυτοεγκατάλειψη συνήθως δεν θέλουν να κάνουν κακό στους άλλους. Παρατάνε τον εαυτό τους γιατί πιστεύουν ότι δεν μπορώ να τα καταφέρω, δεν μπορώ να είμαι καλά. Δεν μπαίνουν όμως στη διαδικασία να βλάψουν και τους άλλους. Είπα πρώτο στάδιο και δεύτερο στάδιο. Τι εννοώ λέγοντας αυτά? Έχουμε μιλήσει πολλές φορές για το πώς προκύπτει ένας άνθρωπος να έχει έναν ναρκισιστικό στυλ προσωπικότητας και πώς προκύπτει να έχει ένας άνθρωπος συνεξαρτητικό στυλ προσωπικότητας, συνεξάρτηση. Και έχουμε πει ότι και οι δύο ξεκινάνε από την ίδια φυτηρία, τα τραύματα της παιδικής ηλικίας, και ο τρόπος με τον οποίο διαχειρίζονται τα τραύματα μπορεί να είναι αυτοκαταστροφικός, να γίνουν δηλαδή συνεξαρτώμενοι, να γίνουν δηλαδή άνθρωποι που εγκαταλείπουν τον εαυτό τους και προσπαθούν συνεχώς να ευχαριστούν τους άλλους και αφήνουν τον εαυτό τους στην άκρη, ή να γίνουν νάρκισσοι με ναρκισσιστικό στυλ προσωπικότητας, να γίνουν άνθρωποι οι οποίοι δεν γνιάζονται για κανέναν άλλο, δεν τους ενδιαφέρει αν προκαλούν πόνο σε άλλους ανθρώπους,
δεν έχουν ενσυναίσθηση, δεν έχουν συμπόνια και γενικώς είναι ολόκληρο. Εντάξει. Αυτό είπα πρώτο στάδιο και δεύτερο στάδιο. Το τραύμα προκαλεί, το τραύμα είναι εκεί και ο τρόπος με τον οποίο θα αντιδράσει κάποιος το τραύμα θα χαρακτηρίσει αν θα μείνει στο πρώτο στάδιο από μόνος του το αντιμετωπίσει το τραύμα, του να γίνει αυτοκαταστροφικός και να αυτοεγκαταληφθεί ή αν θα πάει ακόμη πιο πέρα να γίνει έτερο καταστροφικός. Με ρωτάτε συχνά, δηλαδή στην κοινωνία μας υπάρχουν μόνο συνεξαρτώμενοι και ενάρκηση? Όχι, υπάρχουν και υγιείς προσωπικότητες. Υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι ήταν εξαιρετικά τυχεροί και μεγάλωσαν σε ένα υγιές ψυχικά και συναισθηματικά περιβάλλον. Μπράβο. Και επίσης υπάρχουν άνθρωποι επιζώντες, survivors, οι οποίοι μεγάλωσαν κακοποιητικά, μεγάλωσαν με δυσκολίες, αλλά στην ενήλικη ζωή τους, στην πορεία, μπήκαν στη διαδικασία να κάνουν ψυχοεκπαίδευση, να κάνουν ψυχοθεραπεία, να κάνουν προσωπικό πνευματικό αγώνα και έμαθαν να λειτουργούν φυσιολογικά. Έμαθαν να λαμβάνουν την ευθύνη του εαυτού τους. Έμαθαν να μην αφήνονται. Έμαθαν να αντιμετωπίζουν την αυτοεγκατάλειψη. Πώς αντιμετωπίζεται η αυτοεγκατάλειψη? Καταρχάς, αν ακούς αυτό το βίντεο ή βλέπεις αυτό το βίντεο, παρακολουθείς αυτό το βίντεο και σκέφτεσαι μήπως και εγώ έχω ζητήματα αυτοεγκατάλειψης, κάνε αυτές τις ερωτήσεις στον εαυτό σου. Μήπως έχω παραμελήσει τη σωματική μου υγεία? Μήπως έχω παραμελήσει τη σωματική μου υγιεινή? Μήπως έχω παραμελήσει τη ψυχική μου υγεία? Μήπως έχω παραμελήσει τις σχέσεις μου? Μήπως έχω αφαιθεί να είμαι έρμεο των περιστάσεων και έρμεο των άλλων ανθρώπων και μέσα μου έχω την πεποίθηση ότι ό,τι και να κάνω δεν πρόκειται να βγάλω μια άκρη, οπότε παρετούμε, μήπως έχω παρετηθεί? Αν απαντάτε ναι ή ίσως σε αυτές τις ερωτήσεις, είναι εξαιρετικά καλή ιδέα να πάτε σε έναν ψυχολόγο της δικής σας επιλογής, να κάνετε κάποιες διαγνωστικές συνεδρίες, κάποιες διερευνητικές συνεδρίες και να πείτε, για παράδειγμα, έχω δει αυτό το βίντεο και είδα αυτή την ψυχολόγο που έλεγε ότι υπάρχει το φαινόμενο της αυτοεγκατάληψης ή αλλιώς μαθημένης αβοηθησίας. Και νομίζω ότι ίσως έχω αυτό το θέμα. Ήρθα να με δεις. Έτσι, απλά με τέτοια θέματα πάμε στο ψυχολόγο. Δεν πάμε μόνο να χωρίζουμε και δεν πάμε μόνο να νομίζουμε ότι μας απατάει ο γκόμενος ή ο άνδρας και θέλουμε να το φέρουμε πίσω. Πάμε κυρίως για αυτά στο ψυχολόγο. Και ο ψυχολόγος μας, έχοντας κάποιες συνεδρίες, κάνοντας κάποιες συνεδρίες μαζί μας, θα μπορέσει να μας δώσει μια γνώμη για το αν έχουμε, για παράδειγμα, κατάθλιψη. Οπότε στην περίπτωση που έχουμε κατάθλιψη, θα μας συστήσει να πάμε και σε ψυχίατρο, να γίνει διάγνωση και να πάρουμε αντικαταθλιπτική θεραπεία. Βοηθάει πάρα πολύ η αντικαταθλιπτική θεραπεία στη θεραπεία της αυτοεγκατάληψης και της μαθημένης μαθημένης αβοηθησίας. Ναι, εδώ θα σας πω ότι τα σύγχρονα αντικαταθλιπτικά φάρμακα, τα SSRIs, η επιλεκτική αναστολή σε επαναπρόσληψη σερωτονίνης βοηθάνε ώστε να ανέβει το επίπεδο της σερωτονίνης στο αίμα μας. Είναι ένας νευροδιαβιβαστής η σερωτονίνη, ο οποίος αυτός νευροδιαβιβαστής είναι επίσης ελιξίριο. Δεν είναι όμως μόνο με τα αντικαταθλιπτικά που θεραπεύεται η μαθημένη αβοηθησία ή η αυτοεγκατάληψη, χρειάζεται συνδυασμός ψυχοθεραπείας, τακτικής ψυχοθεραπείας και αντικαταθλιπτικής θεραπείας παράλληλα. Η ψυχοθεραπεία μας βοηθάει να καταλάβουμε τον εαυτό μας, να μάθουμε τον εαυτό μας, να ανασύρουμε στην επιφάνεια τα τραύματά μας, τα αδούλευτα, να τα δουλέψουμε στη ψυχοθεραπεία τα τραύματά μας, να διαχειριστούμε, να εντοπίσουμε τους εσωτερικούς μας δαίμονες και να τους διαχειριστούμε. Η ψυχοθεραπεία μας βοηθάει να εντοπίσουμε τα triggers, τα ερεθίσματα εκείνα τα οποία μας προκαλούν αρνητικά συναισθήματα, μας προκαλούν δηλαδή συναισθηματική αναδρομή και να μάθουμε πώς να διαχειριζόμαστε αυτά τα ερεθίσματα και ώστε να μην τα έχουμε ή αν δεν μπορούμε να τα αποφύγουμε, πώς μπορούμε να διαχειριστούμε την συναισθηματική αντίδραση που μας προκαλούν. Η ψυχοθεραπεία μας βοηθάει να ξεκαθαρίσουμε τι σώοι σχέσεις έχουμε με τον εαυτό μας και με τους άλλους. Μας βοηθάει να βάλουμε κάποιες αρχές στη ζωή μας χρήσιμες και ψυχοφέλιμες. Επίσης η ψυχοθεραπεία κάνει challenge, αμφισβητεί δηλαδή μαθημένα πρότυπα συμπεριφοράς, αμφισβητεί
λανθασμένα συστήματα πεποιθήσεων και μέσα από την ψυχοθεραπεία μαθαίνεις ότι ναι, και εσύ είσαι άνθρωπος, και εσύ είσαι αγαπητός, και εσύ έχεις αξία. Μπορεί να έχεις περάσει δύσκολα, μάλλον έχεις περάσει δύσκολα, έχεις ταλαιπωρηθεί, αλλά μπορείς να χτίσεις από εδώ και πέρα ένα καλύτερο μέλλον. Και πραγματικά είναι όλα εδώ. Όλα είναι εδώ με ποια έννοια? Με την έννοια το ότι αν εγώ ξεκινάω με το mindset, αν το μυαλό μου είναι σεταρισμένο στην ιδέα ότι ό,τι και να κάνω θα είναι σκάρτο, όσο και να προσπαθήσω δεν θα τα καταφέρω να είμαι ευτυχής, όσο καλές προσπάθειες και αν κάνω όλα θα μου πάνε σκατά, τότε ακόμη και όταν προσπαθώ, ακόμη και όταν νομίζω πως προσπαθώ, δεν προσπαθώ, αλλά με βάση το φαινόμενο της αυτοεκπληρούμενης προφητείας, αυτοσαμποτάρομαι και καταλήγω να βγαίνω σωστός ή να βγαίνω σωστή. Δηλαδή, πιστεύω ότι όσο και αν προσπαθήσω εγώ ποτέ δεν θα τα καταφέρω το τάδε. Άμα πιστεύω ότι όσο και αν προσπαθήσω ποτέ δεν θα τα καταφέρω, όταν θα προσπαθώ με τέτοιο τρόπο που άθελά μου θα σαμποτάρω εγώ ίδιος τις δικές μου προσπάθειες. Θα έχω αυτοεγκαταληφθεί. Όλα είναι εδώ. Από εμάς εξαρτάται στην ενήλικη ζωή και να ξεκαθαρίσουμε τις σχέσεις μας και να αποφύγουμε να εμπλεκόμαστε με ανθρώπους τοξικούς και κακοποιητικούς, ώστε να μην κακοποιούμαστε από τούδε και στο εξής. Και όλα είναι εδώ να δουλέψουμε ψυχοθεραπευτικά τα τραύματα του παρελθόντος, τις αναμνήσεις μας, να διαχειριστούμε τα συναισθήματα μας που έχουμε καταπιέσει πολλά χρόνια λόγω της διαπαιδαγώγησής μας, να αποδεχτούμε τα συναισθήματα μας, να αφήσουμε τον εαυτό μας να τα βιώσει και να θεραπευτούμε και να έχουμε κάθαρση. Είναι εξαιρετικά απαραίτητη η ψυχοθεραπεία σε αυτή τη διεργασία. Γι' αυτό, παρόλο που ξέρετε και όσοι παρακολουθείτε τα βίντεο μου συχνά, γνωρίζετε ότι σε καμία περίπτωση δεν είμαι εναντίον, σε καμία των περιπτώσεων, δεν είμαι εναντίον της αντικαταθλιπτικής θεραπείας, γιατί σε αυτό το βίντεο έχω μιλήσει για διάγνωση κατάθλιψης και αντικαταθλιπτική θεραπεία. Σε καμία περίπτωση δεν είμαι εναντίον, ίσα ίσα είμαι υπέρ. Θεωρώ όμως ότι πέρα από τη στόχευση στην χημική θεραπεία της κατάθλιψης, πρέπει να υπάρχει και μια θεραπεία συναισθηματική και γνωστική, που αυτή γίνεται μέσα από την ψυχοθεραπεία. Όταν λέω θεραπεία συναισθηματική και γνωστική, δεν εννοώ απαραίτητο το CBT, τη γνωστική συμπεριφορική θεραπεία, που είναι ένα μοντέλο θεραπείας στο οποίο έχω εκπαιδευτεί, αλλά δεν μ' αρέσει ιδιαίτερα εμένα προσωπικά, γούστα είναι αυτά. Μιλάω για τη ψυχοθεραπεία εν γέννη, στην οποία ψυχοθεραπεία ένας άνθρωπος συνδέεται θεραπευτικά με έναν θεραπευτή, με μια θεραπεύτρια, και μέσα από εκείνη τη θεραπευτική σχέση και με γνώμονα τη θεραπευτική σχέση μαθαίνει να αγαπάει τον εαυτό του, να συνδέεται υγιώς με τον εαυτό του και κατ' επέκταση να συνδέεται υγιώς και με τους άλλους ανθρώπους. Και μία υγιής σύνδεση με τον εαυτό μας σημαίνει να φροντίζουμε τον εαυτό μας, να τον προστατεύουμε τον εαυτό μας, να τον αγαπάμε τον εαυτό μας, να κάνουμε ό,τι καλύτερο για τον εαυτό μας και να μην προβαίνουμε σε αυτοεγκατάλειψη. Αυτά. Αυτοεγκατάλειψη, μαθημένη αβοηθησία, σύνθετη διαταραχή μετατραυματικού στρες, ψυχοεκπαίδευση, ψυχοθεραπεία, ξεκαθάρισμα τοξικών και κακοποιητικών σχέσεων, οι λέξεις κλειδιά του βίντεο αυτού. Ολάκη και εγώ σας ευχόμαστε, πρώτον, να μην είστε αυτοεγκαταλειμμένοι και δεύτερον, εάν είστε, να μπορέσετε να πάρετε τον εαυτό σας πίσω κάτω από τη φτερούγα της αγάπης σας, της προσοχής σας και της προστασίας σας. Σ' αγαπώ. Πάμε τώρα να ακούσουμε το δεύτερο βίντεο, το οποίο μιλάει για μια άλλη μορφή αβοηθησίας, την εργαλειοποιημένη αβοηθησία. Είναι ενδιαφέρον. Κοιτάξτε το. Φίλες και φίλοι, χαίρετε. Είμαι η Θέκλα Πετρίδου και αυτό εδώ είναι το ψυχοεκπαιδευτικό μας κανάλι στο YouTube. Σήμερα θα κάνουμε ένα λίγο πιο ανάλαφρο θέμα. Τώρα που το σκέφτομαι, ίσως να μην είναι και τόσο ανάλαφρο, γιατί αφορά στη μεταβίβαση βάρους από τον έναν άνθρωπο στον άλλον μέσω της χειριστικής μεθόδου του να προσποιείται κάποιος ανικανότητα. Έχουμε μιλήσει στο παρελθόν σε προηγούμενα βίντεο στο κανάλι
για τον όρο της μαθημένης αβοηθησίας, που στα αγγλικά είναι learned helplessness, και θα βάλω 2-3 links με βίντεο που έχουν θέμα τη μαθημένη αβοηθησία στην περιγραφή αυτού του βίντεο για να τα επισκεφτείτε, είτε να τα δείτε για πρώτη φορά είτε για να τα θυμηθείτε. Αυτός ο όρος προσομοιάζει κάπως, αλλά είναι διαφορετικός. Μου γράφει μια φίλη, με αφορμή ένα γεγονός όπου έχασα χρόνο και χρήμα από μια εγωπαθή συνάδελφο που μου ζήτησε να της κάνω μια χάρη γιατί εκείνη δεν προλάβαινε, έμαθα από την κόρη μου έναν όρο που δεν είχα ξανακούσει. Weaponized incompetence. Εργαλειοποιημένη. Το incompetence σημαίνει ανικανότητα. Ίσως θα άξιζε να συζητηθεί και η εργαλοποιημένη εκτός από την ηθελημένη αβοηθησία. Ευχαριστώ πάρα πολύ τη φίλη που έστειλε αυτό το σύντομο μήνυμα. Έτσι είναι τα μηνύματα που στέλνει ο κόσμος, σύντομα, αυτό το σύντομο μήνυμα, για να μας δώσει την αφορμή να μιλήσουμε και να μάθουμε για την εργαλειοποιημένη αβοηθησία. Ας μην χρησιμοποιήσουμε τον όρο ανικανότητα που σημαίνει incompetence, ας χρησιμοποιήσουμε τον όρο εργαλειοποιημένη αβοηθησία για να μπορούμε να τον αντιπαραβάλλουμε με τον όρο μαθημένη αβοηθησία. Learned helplessness. Learned helplessness, παρόλο που σας βάζω τα links, θα σας πω εντάχει. Learned helplessness, μαθημένη αβοηθησία, σημαίνει ένας άνθρωπος να έχει πειθεί, να είναι πεπισμένος λόγω προτέρων τραυματικών εμπειριών ή λόγω υπάρχουσας καταθλιπτικής συνθήκης, να έχει πειθεί εσφαλμένα, αλλά να έχει πειθεί ότι δεν μπορεί να αλλάξει, δεν μπορεί να βοηθήσει τον εαυτό του και ότι δεν έχει πλοίο για αυτόν, δεν έχει οδό. Ένα... Ή μου ήρθε φλασιά τώρα, καταλαβαίνετε τη λέξη πλοίο. Λοιπόν, μαθημένη αβοηθησία είναι η συνθήκη εκείνη στην οποία ένας άνθρωπος νιώθει και πιστεύει και είναι πεπισμένος ότι δεν μπορεί να κάνει κάτι για να βγει από τη βαλτωμένη συναισθηματικά κατάσταση στην οποία βρίσκεται ή να διορθώσει, να βελτιώσει τις συνθήκες της ζωής του. Και αυτό είναι κάτι το οποίο είναι ένα συναισθηματικό σύμπτωμα το οποίο μπορεί να έρχεται μαζί με μια διάγνωση κατάθλιψης, μαζί με μια διάγνωση σύνθετης διαταραχής μετατραυματικού στρες, μαζί με μια διαταραχή συναισθήματος. Δηλαδή είναι τόσο καταβεβλημένος ένας άνθρωπος, ώστε είναι πεπισμένος ότι δεν μπορεί ούτε να βοηθήσει τον εαυτό του, αλλά ούτε και να πάρει βοήθεια από τους άλλους. Ενώ ο όρος εργαλειοποιημένη αβοηθησία ή εργαλειοποιημένη ανικανότητα αφορά σε μια εξαιρετικά χειριστική συμπεριφορά που κάνουν διάφοροι άνθρωποι και σε διάφορες συνθήκες, και θα μιλήσουμε για αυτές τις συνθήκες στη συνέχεια, στις οποίες με έναν χειριστικό τρόπο και πονηρό τρόπο καταφέρουν να ξεφεύγουν από τις υποχρεώσεις τους, καταφέρουν να ξεφεύγουν από τις ευθύνες τους και να επιβαρύνουν με αυτές τους άλλους, προσποιούμενοι ότι δεν ξέρουν πώς να κάνουν κάτι ή δεν μπορούν να κάνουν κάτι. Είναι ένας όρος ο οποίος έχει προκύψει, ναι, μέσα από τα social media. Έχουν και καλά στοιχεία τα social media. Και όχι μόνο τα γνωστά, τα πολύ γνωστά στην Ελλάδα social media, όπως είναι το TikTok, το Instagram, το Facebook, το Twitter, το LinkedIn κλπ. Υπάρχουν και κάποιες άλλες πλατφόρμες. Η πιο δημοφιλής αυτή τη στιγμή είναι το Reddit. Παλιά ήταν και το Yahoo Answers, διάφορες πλατφόρμες στις οποίες μπαίνουν οι άνθρωποι και γράφουν ερωτήματα και μπαίνουν άλλοι συνάνθρωποι τους, είτε με την ιδιότητα ενός ειδικού, είτε με την ιδιότητα ενός ανθρώπου που ενδιαφέρεται για ένα θέμα και διαβάζει και τους γράφουν απαντήσεις. Και έτσι μέσα από αυτές τις πλατφόρμες, ειδικά από το Reddit, έχει τύχει να ακούσω ότι μέχρι και επιστημονικές surveys, που survey σημαίνει έτσι μια επιδημιολογική μελέτη, μια... αναφορά σε δεδομένα παίρνονται ακόμη και μέσα από πλατφόρμες όπως το Reddit. Λοιπόν, τι σημαίνει weaponized incompetence, εργαλειοποιημένη αβοηθησία? Όρος λοιπόν εργαλειοποιημένη ανικανότητα ή εργαλειοποιημένη αβοηθησία αναφέρεται στη συνθήκη εκείνη στην οποία κάποιος
λέει, δεν μπορώ να το κάνω αυτό, αφού εσύ το κάνεις καλύτερα και ούτω καθεξής. Και συνήθως οι άνθρωποι αναφέρονται στην εργαλειοποιημένη ανικανότητα ή αβοηθησία όταν μιλάνε για ζευγάρια και για το ότι ο ένας από τους δύο, συνήθως ο άνδρας μπορεί να παρατηρηθεί να το κάνει αυτό στην κοινωνία σήμερα, καταφέρνει παριστάνοντας τον ανήξερο ή παριστάνοντας κάποιον που δεν μπορεί να κάνει κάποια πράγματα, καταφέρνει να ξεφεύγει από το βάρος των οικιακών εργασιών που του αναλογεί και των ευθυνών και έτσι η σχέση να αποκτά μια ανισορροπία ώστε το μέλος εκείνο το οποίο δεν επιδεικνύει εργαλειοποιημένη αβοηθησία να επιβαρύνεται πολύ περισσότερο. Για ποιους λόγους οι άνθρωποι το κάνουν αυτό το πράγμα? Αυτό το πράγμα το κάνουν για να αποφύγουν την υπευθυνότητα τους. Να αποφύγουν, για παράδειγμα, να πλύνουν τα πιάτα. Να αποφύγουν να κάνουν δουλειές στο σπίτι. Να αποφύγουν οικονομικές ευθύνες ή συναισθηματικό βάρος. Οι άνθρωποι προσποιούνται αβοηθησία, εργαλειοποιούν την αβοηθησία, χρησιμοποιούν την εργαλειοποιημένη ανικανότητα προκειμένου να αποφύγουν να νιώθουν, να νιώσουν άσχημα, να νιώσουν άβολα. Το να αποφύγεις να κάνεις κάτι μπορεί να σε γλιτώσει από το να νιώσεις πιεσμένος, πιεσμένη ή να νιώσεις ότι δυσκολεύεσαι για να κάνεις κάτι ή από τον κόπο, ουσιαστικά τον πνευματικό και ψυχικό κόπο του να φέρεις εις πέρας κάποια πράγματα. Επίσης, η εργαλειοποιημένη αβοηθησία μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να προσελκύσει κάποιος προσοχή από κάποιο άλλο πρόσωπο. Δηλαδή, να προσεγγίζω τον άλλον, μια φίλη μου για παράδειγμα, ένα φίλο μου, μεταφέροντας συνεχώς τα προβλήματα που αντιμετωπίζω, τα οποία δεν μπορώ να επιλύσω και δεν ξέρω πώς να βγω από αυτή την πολύ δύσκολη συνθήκη στην οποία βρίσκομαι και ούτω καθεξής. Είναι και ένα μέσο η εργαλειοποιημένη αβοηθησία για να μας δώσουν προσοχή οι άλλοι. Ένα τοξικό μέσο για να μας δώσουν προσοχή οι άλλοι. Υπάρχουν άνθρωποι όμως που το κάνουν. Και επίσης κάποιοι άλλοι άνθρωποι χρησιμοποιούν την εργαλειοποιημένη αβοηθησία προκειμένου να έχουν τον έλεγχο μέσα στη σχέση. Οπωσδήποτε η χειριστικότητα, το να χειρίζομαι τον άλλον, το να ξεγελάω τον άλλον ώστε να κάνει τις δικές μου υποχρεώσεις και να αναλαμβάνει τις δικές μου ευθύνες, είναι μία έμμεση μορφή ελέγχου. Χρειάζεται έτσι μια προσοχή, ούτως ώστε να μην κακοχαρακτηρίσουμε κάποιους ανθρώπους, να μην τους κατηγορήσουμε ότι εργαλειοποιούν την αβοηθησία τους όταν έχουν πραγματική αβοηθησία. Δηλαδή, είναι εντελώς διαφορετική συνθήκη κάποιος να είναι σε βαθιά κατάθλιψη, να υποφέρει από σύνθετη διαταραχή μετατραυματικού στρες, να είναι όντως σε μία θέση που να μην μπορεί να λειτουργήσει φυσιολογικά και να χρειάζεται οπωσδήποτε ψυχοθεραπεία και ίσως και αντικαταθλιπτική αγωγή παράλληλα από ψυχίατρου, από τις συνθήκες εκείνες τις οποίες μια χαρά είναι ο άλλος, απλώς κάνει πως δεν καταλαβαίνει. Να πούμε μερικά παραδείγματα για το πώς μιλάει κάποιος ο οποίος εργαλειοποιεί την αβοηθησία. Μπορεί να πει, δεν έχω καμιά ιδέα πώς να το κάνω αυτό. Μήπως να το έκανες εσύ? Ή δεν είμαι καλός σε αυτό. Δεν είμαι καλός στο μαγείρεμα, ρε παιδί μου. Δεν ξέρω πώς να μαγειρεύω καλά. Μήπως να μαγειρεύεις εσύ? Ή, μα αυτό το πράγμα είναι κάτι το οποίο το καταφέρνεις πάρα πολύ καλά. Είναι κάτι στο οποίο είσαι υπέροχος. Θυμάμαι τώρα ένα περιστατικό όταν ήμουν μικρή που ήταν μια παρέα ανθρώπων, ρε παιδί μου, και είχε έναν που οδηγούσε. Και αυτός που οδηγούσε στην πέμπτη, έκτη ώρα που οδηγούσε σε εκείνο το ταξίδι, το μακρινό, στο road trip, είχε σκάσει. Οπότε ένας από τους επιβάτες, ο οποίος θα μπορούσε να έχει οδηγήσει αυτός, αλλά επέλεξε να μην οδηγήσει, λέει,
Δεν πειράζει που δεν οδηγήσα εγώ και οδηγάει αυτός, αφού του αρέσει πολύ να οδηγάει. Και θυμάμαι ότι ο οδηγός είχε σκάσει στα γέλια με παράπονο. Ήταν έτσι ένα γέλιο, γελόκλαμα του στυλ. Ας πούμε, τι μου λέει τώρα, μου φόρτωσε την οδήγηση και μου λέει και από πάνω ότι μου αρέσει να οδηγάω. Λοιπόν, το να μας πει κάποιος ότι «Α, εδώ αυτό είναι το ταλέντο σου, είναι το ταλέντο σου η μαγειρική, οπότε θα σε αφήσω να το κάνεις εσύ που το κάνεις καλύτερα». Μπορώ να το κάνω αυτό το πράγμα, αλλά είμαι αργός, είμαι αργή και αν το κάνω θα κάνω πολλή ώρα να τελειώσω, ενώ αν το κάνεις εσύ θα το κάνεις πιο γρήγορα. Ή θυμάσαι την προηγούμενη φορά που πήγα να κάνω κάτι, να κάνω, ξέρω εγώ, να καθαρίσω ή να σκουπίσω ή να σφουγγαρίσω και τα έκανα χάλια. Θες να τα κάνω ξανά χάλια? Αυτή είναι η εργαλειοποιημένη αβοηθησία. Μπορεί για παράδειγμα να πεις στον άλλο, ρε παιδί μου, μπορείς να αναλάβεις τα ψώνια από το σούπερ μάρκετ. Και να έρχεται ο άλλος από το σούπερ μάρκετ και να φέρνει τα μισά από αυτά που έχει στη λίστα. Ή να πηγαίνει στο σούπερ μάρκετ και να παίρνει 17 φορές τηλέφωνο και να ρωτάει αυτά που γράφει ακριβώς πάνω στη λίστα. Δεν ξέρω αν έχει κόσμο που θα ταυτιστεί, φαντάζομαι έχει. Ή να γυρνάει από το σούπερ μάρκετ και να αναλάβει να βάλει τα ψώνια στη θέση τους και να τα βάζει αλλαντάλλον. Δηλαδή να βάζει, ξέρω εγώ, το χαρτί υγείας εκεί που βάζουν το αλεύρι, να βάζει το βούτυρο εκτός του ψυγείου, τέλος πάντων να κάνει επίτηδες βλακίες, ούτως ώστε να τσαντιστείς εσύ και να πεις «άσε με, άσε, δεν τα καταφέρνεις, θα τα κάνω εγώ». Εργαλειοποιημένη αβοηθησία. Ή το κλασικό, το παράδειγμα με τα πιάτα. Είναι ένα ζευγάρι, ας πούμε, και λένε, λέει ο ένας τον άλλον, τέλος πάντων αποφασίζουν ότι ο ένας από τους δύο θα κάνει τα πιάτα. Και εκείνος που αναλαμβάνει να κάνει τα πιάτα, περνάνε τρεις μέρες, τέσσερις μέρες και δεν κάνει τα πιάτα. Δεν πλένει τα πιάτα. Τσουβαλιάζουν τα πιάτα στον οροχήτη, οπότε σηκώνεται σε κάποια φάση ο άλλος και πάει και κάνει τα πιάτα. Γιατί είχε απειβδίσει που για τόσο καιρό δεν είχε κάνει τα πιάτα. Τι θυμήθηκα τώρα, είχα έναν θεραπευόμενο, μιλάμε τώρα. Ήμουνα έγκυος την Κυριακή, δηλαδή πριν 24 χρόνια. Ο οποίος ήταν ένας κύριος που το επάγγελμα του ήταν επιπλοποιός. Έφτιαχνε έπιπλα για κουζίνες. Ξέρω πώς το λένε στη δημοτική. Λοιπόν, ξέχασα και πώς το λένε στα κυπριακά τώρα. Ο οποίος είχε έρθει για ένα άλλο ζήτημα. Είχε ένα θέμα με άγχος, με γενικευμένη αχώδη διαταραχή κλπ. Και ήρθε και το λύσαμε το πρόβλημα του. Οπότε σε κάποια φάση έρχεται και η γυναίκα του και μου λέει: «Ξέρεις, έχω έναν ντουλαπάκι. Έχουμε κάνει και το δικό μας το σπίτι. Και υπάρχει έναν ντουλαπάκι πάνω από τον εξαριστήρα». Ο εξαριστήρας δεν ξέρω πώς το λέτε εσείς. Είναι αυτή η συσκευή που είναι πάνω από, από την εστία που μαγειρεύεις για να τραβάει τις μυρωδιές. Και λέει, όταν είχε τελειώσει τα ντουλάπια στην κουζίνα, δεν τον είχαν εγκαταστήσει οι μάστορες στον εξαριστήρα και είπε ο άντρας μου ότι να έρθουν να βάλουν τον εξαριστήρα και θα βάλω τον ντουλαπάκι από πάνω, να μην χάσει και εκεί πέρα κοινό. Και έχει 2 χρόνια που του λέω κάθε μέρα για τον ντουλαπάκι και αυτός δεν το βάζει. Έρχεται αυτός στο ραντεβού την επόμενη φορά και του λέει, μου είπε η γυναίκα σου για τον ντουλαπάκι. «Α, σου είπε και σένα», μου λέει. Του λέω, «Ναι», μου είπε, «γιατί δεν το βάζεις?» «Ξεχνάω», μου λέει. Του λέω, «σου είπε μια, σου είπε δυο, σου είπε τρεις, σου είπε τέσσερις, σου είπε πέντε, σου είπε δέκα και ξεχνάς? Δεν σε δέχομαι ξανά στο γραφείο αν δεν βάλεις τον ντουλαπάκι. Να δείτε τι ωραία που το βάλε». Θα μου πείτε γιατί δεν το έβαζε? Από εργαλειοποιημένη αβοθυσία. Ήταν ο τρόπος του να κάνει αντίσταση. Ήταν ο τρόπος του να έχει έλεγχο πάνω στη γυναίκα του. Ήταν ο τρόπος του να αντιδράσει πάνω στη γυναίκα του για τα όποια παράπονα έχει από τη γυναίκα του. Και έλεγε, «ξεχνάω». Και του λέω, «σε πιστεύω ότι ξεχνάς, αλλά δεν ξεχνάς κατά λάθος. Ξεχνάς γιατί δεν θες να το κάνεις και επειδή δεν θες να το κάνεις, ξεχνάς και δεν βρίσκεις χρόνο να το κάνεις». Γιατί το έκανε τον τύπο, εγώ δεν σε ξαναδέχομαι? Εγώ του είπα, «δεν σε ξαναδέχομαι», επειδή αυτός ήταν πολύ ενθουσιασμένος για το γεγονός ότι είχε ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα και ερχόμενος στη ψυχοθεραπεία είχε αρχίσει να ανακουφίζεται από το πρόβλημα που είχε. Και σου λέει, «τώρα άμα δεν με ξαναδεχθεί, εγώ έχω αυτό το πρόβλημα, 15 χρόνια το είχε εκείνο το πρόβλημα, έχω 15 χρόνια αυτό το πρόβλημα και αυτό είχε ένα θέμα, πώς να σας το πω,
προσπαθώ να διατηρήσω το απόρριτο του ανθρώπου. Είχε ένα πρόβλημα που τον προκοτάλαβανε κάποιος φόβος ότι αν τυχόν δεν πάω στην τουαλέτα το πρωί πρωτού πάω δουλειά, μετά θα χρειαστεί να πάω στην τουαλέτα και δεν θα έχω που θα πάω, που να πάω. Οπότε ξυπνούσε 3-4 ώρες πριν από την ώρα που θα πήγαινε δουλειά, για να είναι σίγουρος πως θα πάει στην τουαλέτα πριν να πάει δουλειά. Κάτι το οποίο τον άφηνε χωρίς ύπνο και τον ταλαιπωρούσε. Και ήταν μεγάλη ταλαιπωρία αυτή. Σα λέω πριν 24 χρόνια κουβέντα. Λοιπόν. Και ενώ ήταν πολύ εύκολο για αυτόν να βάλει έναν ντουλαπάκι, έβαζε καθημερινά πόσα ντουλαπάκια σε άλλα σπίτια, ξεχνούσα. Αυτό είναι εργαλειοποιημένη ανικανότητα. Δεν μπορώ να θυμηθώ. Λοιπόν, επίσης, ένα άλλο παράδειγμα εργαλειοποιημένης ανικανότητας είναι να πρέπει να πάρετε μια απόφαση σαν ζευγάρι ή σαν ομάδα και ο ένας από τους δύο, αυτός που εργαλειοποιεί την ανικανότητα του, να λέει «Δεν καταλαβαίνω την κατάσταση, δεν μπορώ να το καταλάβω, δεν μπορώ να έχω γνώμη, γιατί δεν καταλαβαίνω, δεν ξέρω εγώ από αυτά». Οπότε αποφεύγει να συνεισφέρει στο να ληφθεί η απόφαση και αφήνει τον decision making, αφήνει την ευθύνη της λήψης απόφασης στον άλλο, η οποία λήψη απόφασης είναι μια εξαιρετικά κουραστική διανοητικά και συναισθηματικά εργασία. Το πιο κουραστικό πράγμα που έχει να κάνει ένας άνθρωπος είναι να παίρνει αποφάσεις. Τη μεγαλύτερη εγκεφαλική ενέργεια την καταναλώνουμε όταν πρέπει να πάρουμε μια απόφαση. Μια απόφαση από το τι θα μαγειρέψω σήμερα, μέχρι του σε ποιο σχολείο θα εγγράψουμε το παιδί, μέχρι που μήπως πρέπει να αλλάξουμε σπίτι, ξέρω εγώ αν κάποιος ενοικιάζει σπίτι και υπάρχει κάποια δυσκολία με το σπίτι, μήπως πρέπει να αφήσουμε αυτό το σπίτι και να βρούμε ένα άλλο σπίτι ή μήπως πρέπει να φύγουμε από αυτό το σπίτι. Ας πούμε τώρα μου έρχονται στο μυαλό παραδείγματα ζευγαριών οι οποίοι ζουν ή από πάνω από τους γονείς του ενός ή του άλλου ή από κάτω, δηλαδή αυτές οι οικογενειακές πολυκατοικίες που πρέπει ένα ζευγάρι να αποφασίσει, ρε παιδί μου, αν θα μείνουν στην τοξική οικογενειακή πολυκατοικία ή αν θα πρέπει να πάνε κάπου αλλού. Μου έχει τύχει στο γραφείο πολλές φορές να συστήνω σε ζευγάρια: σηκωθείτε και φύγετε. Νοικιάστε το σπίτι σας σε άλλους και εσείς νοικιάστε αλλού. Και ο ένας από τους δύο να λέει: δεν ξέρω εγώ, δεν καταλαβαίνω από αυτά τα πράγματα. Ό,τι πει ο άνδρας μου, ό,τι πει η γυναίκα μου. Αυτό είναι επίσης weaponized incompetence. Είναι εργαλειοποιημένη αβοηθησία, ούτως ώστε να μη συμμετέχω στη διαδικασία λήψης απόφασης και να μη φέρω και την ευθύνη μετά και να έρχομαι εκ των υστέρων να σου λέω «Α, ήθελες να μετακομίσουμε, κοίτα τώρα τι τραβάμε». Μία οποιαδήποτε σχέση, είτε φιλική, είτε εργασιακή σχέση, συναδελφική σχέση, η συνεταιρική σχέση, έχει άνθρωπους που έχουν συνεταιρισμούς. Είναι δύο άνθρωποι και έχουν μαζί μια δουλειά. Είτε ένα οικογενειακή σχέση, ένας γάμος, μια συγκατοίκηση. Όταν ο ένας από τους δύο χρησιμοποιεί την εργαλειοποιημένη αβοηθησία, μπορεί να φθαρεί πάρα πολύ η σχέση. Μπορεί να πάθει ζημιά η σχέση, γιατί αυτό προκαλεί μια ανισορροπία μέσα στη σχέση. Και όταν ο ένας από τους δύο φορτώνεται πολλές περισσότερες ευθύνες, υποχρεώσεις και κόπους από τον άλλον, αυτή η ανισορροπία φθείρει τη σχέση. Και γιατί εκείνος ο οποίος αδικείται, χωρίς να το θέλει, αρχίζει μέσα του να νιώθει πικρία για τον άλλον και να νιώθει αρνητικότητα για τον άλλον. Όταν ο σύντροφός μας δεν αναλαμβάνει τις ευθύνες που του αναλογούν, άνδρας ή γυναίκα, προσέξτε, δεν χρησιμοποιώ φίλο. Και δεν έχει σχέση το φίλο σε αυτά, έχει σχέση η προσωπικότητα του ανθρώπου και τι χαρακτήρα έχει και αν είναι χειριστικός ή όχι. Αν ο σύντροφος μας με χειριστικότητα και με όπλο την εργαλειοποιημένη αβοηθησία ή ανικανότητα μας φορτώνει ένα σωρό δουλειές, είναι ανθρώπινο να μην είμαστε και ιδιαίτερα θερμοί απέναντί του και να νιώθουμε και πολύ όμορφα.
Το αρνητικό συναίσθημα, το μίσος αν θέλετε, δημιουργείται από μόνο του. Δεν χρειάζεται να το κάνεις επίτηδες. Όταν αδικείσαι, δημιουργούνται αρνητικά συναισθήματα μέσα σου. Η αδικία προκαλεί αρνητικά συναισθήματα. Frustration, ματέωση. Ματέωση σημαίνει να απογοητεύομαι, να στενοχωριέμαι. Και αν μαζευτεί ματέωση για μεγάλο χρονικό διάστημα, τότε μπορεί μέχρι και κατάθλιψη να εκδηλώσει ένας άνθρωπος. Ή να σταματήσει να εμπιστεύεται τον άλλο. Πώς μπορείς να νιώθεις εμπιστοσύνη να είσαι με έναν άνθρωπο ο οποίος δεν αναλαμβάνει τις ευθύνες του. Με έναν άνθρωπο ο οποίος σου φορτώνει όλα τα βάρη. Με έναν άνθρωπο ο οποίος δεν σε συμπονεί και να σκεφτεί, ρε παιδί μου, κουρασμένη αυτή η κοπέλα, κουρασμένος αυτός ο άντρας. Είναι κρίμα, δουλεύει τόσες ώρες, κάνει τόσα πράγματα, να μην του φορτώσω, να μην τις φορτώσω. Επίσης προκαλεί και συγκρούσεις αυτό το πράγμα. Και να ξέρετε ότι η κούραση, το να είναι κάποιος πολύ κουρασμένος και σωματικά και διανοητικά, κάνει πολύ πιο δύσκολο τη διαχείριση των συναισθημάτων και πολύ πιο εύκολα θα ξεφύγουμε άμα είμαστε κουρασμένοι και θα πούμε και μια κουβέντα παραπάνω και θα ρίξουμε και κανένα καρφί και θα κάνουμε και καμιά παθητική επιθετικότητα και θα ρίξουμε και κανένα μπινελίκι και θα υπάρξει σύγκρουση μέσα στη σχέση. Επίσης, με αυτόν τον τρόπο η επικοινωνία χαλάει μέσα στο ζευγάρι ή μέσα στους φίλους που επικοινωνούν μεταξύ τους. Γιατί άμα δεν είσαι ίσιος και δεν είσαι ανοιχτός και δεν είσαι καθαρός, πώς μπορούμε να επικοινωνήσουμε? Πώς μπορώ να επικοινωνήσω μαζί σου αν άλλα σου λέω, άλλα μου λες, αν προσποιείσαι ότι δεν ξέρεις και δεν μπορείς και αυγάζεις την ουρά σου απ' έξω ουσιαστικά. Επίσης, μπορεί ένα ζευγάρι ή δύο φίλους, αυτή η εργαλειοποιημένη αβοηθησία, να τους οδηγήσει και στο να σταματήσουν πλέον να συνδέονται, να τελειώσει η σχέση. Όταν αδικούμε έναν άνθρωπο και όταν το φορτώνουμε με τις δικές μας ευθύνες και υποχρεώσεις, κάποια στιγμή αυτός ο άνθρωπος, ο οποίος μπορεί να είναι πολύ καλοήθης, μπορεί να έχει και μια τάση συνεξάρτησης, να είναι και λίγο άνθρωπο ευχαριστητής, people pleaser, κάποια στιγμή μπορεί να ξυπνήσει. Μπορεί η τελευταία, αυτή η φορά που χρησιμοποιούμε χειριστικά την εργαλειοποιημένη αβοηθησία για να του φορτώσουμε τα βάρη μας, να είναι η σταγόνα από την οποία θα ξεχυλήσει το ποτήρι. Και μετά ο ποταμός να μην έχει επιστροφή. Πώς αντιμετωπίζουμε έναν άνθρωπο ο οποίος σε σχέση μαζί μας επιδεικνύει εργαλειοποιημένη αβοηθησία? Πρώτα απ' όλα πρέπει εμείς ήδη να το αναγνωρίσουμε ότι συμβαίνει αυτό το πράγμα και να κάνουμε το διαχωρισμό για το αν πρόκειται για εργαλειοποιημένη αβοηθησία ή για μαθημένη βοηθησία. Σας λέω στην περιγραφή του βίντεο αυτού θα υπάρχουν τα links, οι σύνδεσμοι με τα άλλα βίντεο στο κανάλι στο οποίο εξηγώ τι σημαίνει μαθημένη βοηθησία. Δηλαδή πρέπει να καταλάβουμε τι σημαίνει εργαλειοποιημένη αβοηθησία, να καταλάβουμε τι σημαίνει μαθημένη αβοηθησία και να μπορούμε να διαχωρίσουμε το ένα από το άλλο. Αν δεν μπορούμε από μόνοι μας, θα πάρουμε τη βοήθεια ενός ειδικού. Και όταν ένα ζευγάρι πάει για ψυχοθεραπεία ζευγαριού, είναι ένα από τα θέματα τα οποία εξετάζει το ζευγάρι μαζί με το θεραπευτή ζευγαριού όσον αφορά στις δυναμικές των σχέσεων. Και αν υπάρχει χειριστικότητα κάποιας μορφής όπως αυτή της εργαλειοποιημένης αβοηθησίας, είναι κάτι που εντοπίζεται μέσα από τη θεραπεία ζευγαριού. Χρειάζεται να το εντοπίσουμε, να το συζητήσουμε ανοιχτά, να μιλήσουμε στον σύντροφο και να πούμε ότι ή στον συνάδελφο ή στον συνεργάτη, τον την συνάδελφο συνεργάτη, να πούμε ότι έχω παρατηρήσει ότι κάθε φορά που αναλαμβάνεις ένα project ή κάθε φορά που λες ότι θα κάνεις μια δουλειά, βρίσκεις κάποιο τρόπο για να μου τη φορτώσεις. Και αυτό με επιβαρύνει και αυτό με δυσκολεύει και αυτό με έχει κάνει να νιώθω αρνητικά συναισθήματα μέσα μου και σου το λέω και σου δίνω ανατροφοδότηση γι' αυτό. Και όταν το πούμε, να έχουμε την επικοινωνιακή ικανότητα να ακούσουμε ενεργά πώς θα αποκριθεί, πώς θα αντιδράσει αυτός. Οι καλοήθεις άνθρωποι θα αποκριθούν. Οι κακοήθεις άνθρωποι θα αντιδράσουν ίσως με θυμό, ίσως με παθητική επιθετικότητα, ίσως με προβολές, ίσως με το να μας κατηγορήσουν. Την εργαλειοποιημένη αβοηθησία μπορεί να τη χρησιμοποιήσει και ένας άνθρωπος που δεν είναι ναρκισσιστής,
που δεν έχει κακοήθεια, αλλά να το κάνει λόγω του ότι έχει μεγαλώσει σε ένα περιβάλλον στο οποίο έχει παρατηρήσει, ξέρω εγώ, το γονιό του ίδιου φίλου να συμπεριφέρεται με τον ίδιο τρόπο. Δηλαδή μια κοπέλα μπορεί να έχει μεγαλώσει παρατηρώντας τη μάνα της να λέει συνέχεια στον πατέρα της, μα εγώ δεν ξέρω από οικονομικά θέματα, μα εγώ δεν ξέρω από τράπεζες, μα εγώ δεν ξέρω από λογαριασμούς, μα εγώ δεν ξέρω από το ένα, δεν ξέρω από το άλλο, και να του φορτώνει όλα τα διαδικαστικά και αυτά της γραφειοκρατίας που είναι πολύ βαριά. Ή να ένα αγόρι να μεγαλώσει σε ένα σπίτι στο οποίο να παρατηρεί τον πατέρα του να λέει, μα εγώ δεν ξέρω πώς να σφουγγαρίσω, δεν θα σφουγγαρίσω, δεν ξέρω πώς να σκουπίσω, δεν θα σκουπίσω, δεν ξέρω πώς να μαγειρέψω. Ή άμα πει να μαγειρέψει, να μαγειρεύει φαγητά τα οποία δεν τρώγονται ή δεν είναι καθόλου υγιεινά. Και δηλαδή, ή και μπορεί και το γονιό του αντίθετου φίλου. Συνήθως τα παιδιά, τα κορίτσια ταυτίζονται με συμπεριφορές της μάνας, είτε αντιγράφοντας τες μέσω της μίμησης, είτε κάνοντας ακριβώς το αντίθετο μέσω της αντίδρασης. Και τα αγόρια συνήθως ασχολούνται με μιμούνται συμπεριφορές του πατέρα ή πάνε εντελώς κόντρα σε συμπεριφορές του πατέρα χωρίς αυτό να είναι απόλυτο. Οι καινούργιες μελέτες της εξελιχτικής ψυχολογίας δείχνουν ότι και τα δύο φύλλα μπορεί να έχουν τη μητέρα ως παράδειγμα προς μίμηση ή αποφυγή, ή τον πατέρα προς παράδειγμα προς μίμηση ή αποφυγή. Και επίσης οι καινούργιες μελέτες εστιάζουν στο ότι και τονίζουν ότι είναι εξίσου σημαντικός ο ρόλος και των δύο γονιών όταν υπάρχουν δύο γονείς, και ότι δεν είναι υγιές για ένα παιδί να μεγαλώνει σε ένα περιβάλλον στο οποίο υπάρχουν δύο γονείς και τον γονεϊκό ρόλο τον επιφορτίζεται μόνο ο ένας και ο άλλος είναι χαλαρός επισκέπτης. Δεν είναι healthy, δεν είναι υγιές παράδειγμα μίμησης για τα παιδιά. Και έχει βρεθεί ότι παιδιά τα οποία μεγαλώνουν σε μονογονεϊκές οικογένειες, τις οποίες ο μονογονιός, είτε η μητέρα που μεγαλώνει τα παιδιά μόνη της, είτε ο πατέρας που μεγαλώνει τα παιδιά μόνος του, είναι ισορροπημένος άνθρωπος, να μπορούν να μοιράζονται καλύτερα υπευθυνότητες και εργασίες στη μελλοντική του σχέση, παρά παιδιά που έχουν μεγαλώσει σε ένα σπίτι στο οποίο ένας από τους δύο τα κάνει όλα και ο άλλος ήταν πασάς στα Γιάννενα ή δεν ξέρω εγώ Μιλέδη. Λοιπόν, και είπαμε ότι το εντοπίζουμε πρώτα αν υπάρχει αυτό το στοιχείο το χειριστικό της εργαλειοποιημένης αβοηθησίας, κάνουμε μία, δίνουμε ανατροφοδότηση, ακούμε ενεργά την αντίδραση, η απόκριση του άλλου προσώπου. Αποφασίζουμε ότι πρέπει να βάλουμε κάποια όρια και βάζουμε κάποια όρια και λέμε περιμένω από εσένα ότι θα το κάνεις αυτό και δεν το κάνεις αυτό, δεν μπορώ να το δεχτώ. Δεν δέχομαι να μην το κάνεις. Όπως είπα εγώ στον κύριο, αν δεν βάλεις τον τουλαπάκι της γυναίκας σου, δεν σε δέχομαι ξανά στο γραφείο. Άμα με πάρει η γυναίκα σου τηλέφωνο και μου πει ότι έβαλε τον ντουλαπάκι, να σου κλείσω ραντεβού. Αυτό του είχα πει. Φυσικά δεν είναι τόσο εύκολο να το κάνεις αυτό μέσα σε μια συζυγική σχέση. Άλλο η θεραπευτική σχέση, πολύ πιο εύκολη η θεραπευτική σχέση. Πολύ πιο εύκολα η ψυχολόγος θα βάλει όρια στο θεραπευόμενο, παρά η σύζυγος ή ο σύζυγος να βάλει όρια στον στη σύζυγο. Όμως αξίζει τον κόπο να βάζουμε όρια. Αξίζει τον κόπο να βάζουμε όρια, να βάζουμε όρια εφικτά και να τα εννοούμε τα όρια. Και θεωρώ ότι χρειαζόμαστε την βοήθεια ενός ειδικού, ενός ψυχοθεραπευτή, ψυχολόγου, ψυχοθεραπευτή που να δουλεύει με ζευγάρια, γιατί αυτά τα όρια καταγράφονται στη θεραπεία. Εγώ θυμάμαι όταν έκανα θεραπεία ζευγαριών, κάναμε και πρωτόκολλα. Κάναμε και συμφωνίες και τα υπογράφαμε κιόλας. Τα δαχτυλογραφούσα εγώ στον υπολογιστή και τα εκτύπωνα και κάναμε συμφωνίες. Ακόμη και για τα πιάτα. Ακόμη και για το ποιος θα βγάζει έξω τα σκουπίδια. Ακόμη και για το ποιος θα πηγαίνει το τάδε παιδί στο τάδε φροντιστήριο και το άλλο παιδί στο άλλο φροντιστήριο. Δηλαδή κάναμε μια πολύ έτσι επί του πρακτέου συζήτηση και μοιράζαμε τις δουλειές.
Και υπέγραφαν και οι δύο ότι εγώ θα κάνω αυτές τις δουλειές που έπρεπε να κάνω και δεν έκανα, και εγώ δεν θα κάνω τις δουλειές που έπρεπε να κάνει ο άλλος και δεν έκανε όπως έκανα προηγουμένως. Να αναλάβει ο καθένας τις ευθύνες του. Είναι πολύ σημαντικό να πηγαίνει ένα ζευγάρι σε θεραπεία. Σας συστήνω το βιβλίο μου Να Μείνω ή Να Φύγω, το οποίο μπορείτε να το βρείτε online στο κατάστημα Prince Frog αυτή τη στιγμή, μέχρι να επανεκδοθεί. Που εκεί στο βιβλίο μιλώ για διάφορες περιστάσεις τις οποίες χρειάζεται ένα ζευγάρι να πάει σε θεραπεία ζευγαριού και κάποιες άλλες περιστάσεις που μπορεί κάποιος διαβάζοντας το βιβλίο να καταλάβει ότι ούτε και η θεραπεία δεν θα τους βοηθήσει. Σε τέτοιες καταστάσεις μπορεί να βοηθήσει η θεραπεία. Και επίσης βάζουμε όρια και μετά επανερχόμαστε και βλέπουμε πώς πάνε τα πράγματα. Και, πολύ βασικό, δίνουμε θετική ανατροφοδότηση. Αν βλέπουμε ότι το πρόσωπο με το οποίο συνδεόμαστε καθιονδήποτε τρόπο αρχίζει να αναλαμβάνει την ευθύνη του, την ευθύνη της, και αρχίζει να κάνει πρόοδο, δίνουμε θετική ανατροφοδότηση. Είναι εξαιρετικά χρήσιμη η θετική ανατροφοδότηση. Χαίρομαι πολύ. Χάρηκα πολύ σήμερα που το έκανες αυτό. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ που βγάλες τα σκουπίδια. Σε ευχαριστώ που τιμάς την συμφωνία μας να κάνεις αυτές τις δουλειές. Σε ευχαριστώ που κάνεις προσπάθεια, ούτως ώστε μεταξύ μας, όπως έχουμε συμφωνήσει, να εξισορροπήσουμε τις ευθύνες. Όχι σε ευχαριστώ γιατί κάνεις κάτι που θα έπρεπε να κάνω εγώ. Όχι, σε ευχαριστώ που σε βλέπω να βάζεις προσπάθεια να επιτύχεις αυτό που συμφωνήσαμε μαζί να επιτύχουμε. Η θετική ανατροφοδότηση είναι πολύ σημαντική. Όλη μέρα ακούμε κατηγόριες, όλη μέρα ακούμε επικρίσεις. Σας ακούσουμε και ένα μπράβο. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Αυτά. Τώρα, στην περίπτωση που κάποιος, ακούγοντας αυτό το βίντεο, αρχίσει να υποψιάζεται μήπως ο ίδιος κάνει αυτή τη χειριστική συμπεριφορά της εργαλειοποιημένης αβοηθησίας, θα βοηθηθεί ιδιαιτέρως να ρωτήσει κάποιον ειδικό για το θέμα. Γιατί πολύ συχνά με ρωτάτε κάτω από τα βίντεο σε σχόλια, μήπως είμαι ναρκισσιστής, μήπως είμαι ναρκισσίστρια, είδα αυτό το βίντεο και προβληματίζομαι, μήπως έχω αυτό το αρνητικό χαρακτηριστικό. Σίγουρα η ψυχοθεραπεία και η διαζώση συνάντηση με κάποιον ειδικό ή μέσω διαδικτύου, δεν ξέρω καθένας πώς δουλεύει, θα μας βοηθήσει να καταλάβουμε καλύτερα τον εαυτό μας. Δηλαδή, μία ψυχοθεραπευτική σχέση βοηθάει και με αυτόν τον τρόπο. Γίνεται ένας καθρέφτης η θεραπευτική σχέση, στην οποία μπορείς να πάρεις ανατροφοδότηση για τη συμπεριφορά σου, και γι' αυτό το λόγο οι θεραπευτικές συναντήσεις γίνονται μια φορά τη βδομάδα συνήθως, για να υπάρχει μια κανονικότητα στη συχνότητα των συναντήσεων και να αποκτηθεί μια ουσιαστική σχέση μεταξύ θεραπευτή και θεραπευόμενου, ούτως ώστε στο εδώ και τώρα της θεραπευτικής σχέσης να μπορεί ο θεραπευτής να παρατηρήσει τέτοιες πρακτικές. Γιατί αυτός που χρησιμοποιεί εργαλειοποιημένη αβοηθησία ή εργαλειοποιημένη ανικανότητα θα το κάνει και στη θεραπεία. Θα το κάνει μέσα στη θεραπευτική σχέση. Και το πιο θεραπευτικό που υπάρχει μέσα στη ψυχοθεραπεία είναι η ψυχοθεραπευτική σχέση, που όσο πιο καλός είναι ο θεραπευτής, τόσο πιο πολύ την επιμελείται και χρησιμοποιεί και το κομμάτι του εδώ και τώρα. Δηλαδή το τι σε βλέπω να κάνεις τώρα, τι σε παρακολουθώ να κάνεις τώρα στη μεταξύ μας σχέση. Καταλάβατε τι εννοώ? Πάει κάποιος μόνος του στο ψυχολόγο και λέει διάφορα. Ο τάδε είπε, η μάνα μου είπε έτσι, ο πατέρας μου είπε έτσι, ο άλλος μου κάνει έτσι κλπ. Και μερικοί λέτε, μα πώς μπορεί ένας ψυχολόγος να είναι αντικειμενικός αφού πάει κάποιος και μιλάει για άλλους? Μπορεί ένας ψυχολόγος να χρησιμοποιήσει τη μεταξύ του σχέση, τη θεραπευτική σχέση που έχει με το θεραπευόμενο ή τη θεραπευόμενη, για να παρατηρήσει μοτίβα και συμπεριφορές και να μπορεί να γνωρίσει το θεραπευόμενο μέσα από τη θεραπευτική σχέση. Γιατί τον ίδιο εαυτό κουβαλούμε και τον παίρνουμε παντού. Και ίσως σε μια καινούργια γνωριμία, μόλις θα δούμε ένα ψυχολόγο για πρώτη φορά ή δεύτερη φορά ή τρίτη, να είμαστε μαζεμένοι, αλλά άμα εξοικειωθούμε με το θεραπευτή, γι' αυτό χρειάζονται λίγο περισσότερες συναντήσεις, τότε βγαίνει αβίαστα προς τα έξω ο πραγματικός μας εαυτός και ένας καλός θεραπευτής θα έχει έτσι την προσοχή του εστιασμένη, την προσοχή της εστιασμένη, ώστε να παρατηρήσει αυτά τα μοτίβα στις συμπεριφορές και να τα χρησιμοποιήσει θεραπευτικά υπέρ μας. Μας το εύχομαι. Θεωρήσα πως αυτό το θέμα θα είναι χρήσιμο, ώστε να μην μας φορτώνει κανείς με χειριστικότητα και εργαλειοποιημένη αβοηθησία τις ευθύνες που είναι για πάρτι του και όχι για μας. Χαίρετε.